και κουβαλάνε τιμωρία από το περσινό πρωτάθλημα ο Γκιέρμο Πέρεθ και ο Νίκος Γεωργιάδης. Αυτά λοιπόν είναι τα προβλήματα από πλευράς της Βέρειας, ενώ έχουμε έναρξη της αναμέτρησης, το πρώτο σφύριγμα από τον Δασκαλόπουλο. Σε αυτά τα πρώτα δευτερόλεπτα, την ευκαιρία να δώσουμε νομίζω το λόγο και στον έτερο καλό συνάδελφο, τον Διονύσιο Στρούμπο, ο οποίος θα είναι δίπλα στον Μαρίνο Ουζουνίδη. Διονύση, καλησπέρα. Καλησπέρα και καλή αγωνιστική σεζόν έχουμε. Με τα ερωτηματικά να πλάνονται από τον κόσμο πάνω από το γήπεδο των περιβολίων, αλλά νομίζω και σε όλα τα γήπεδα, γιατί ελάχιστα πράγματα μπορούμε να γνωρίζουμε για τόσο νέες ομάδες όσο ο Πλατανιάς και η Βέρεια, με πάρα πολλά νέα πρόσωπα, ξένους ποδοσφαιριστές από το Χριστοπλίστων για την ομάδα του Πλατανιά. Παρ' όλα αυτά όμως, από τα φιλικά έχει σχηματιστεί μια πολύ καλή εικόνα για την ομάδα του Μαρίνου Ζουνίδη και αυτό έχει ζεστάνει τον κόσμο που έχει έρθει στο γήπεδο των περιβολίων για να στηρίξει για μια ακόμη φορά την ομάδα. Το ΤΕΤΕ θα λέγαμε ότι είναι η μεγάλη απώλεια από τη μεσαία γραμμή, κουβαλά τιμωρία από την περσινή σεζόν για τον προπονητή της ομάδας του Πλατανιά, με πολλά νέα πρόσωπα αλλά και νέα σε ηλικία. Έχει η ομάδα του Πλατανιά στον πάγκο δύο από τα πολύ σπουδαία νέα ταλέντα του ελληνικού ποδοσφαίρου, όπως είναι ο Μανώλης Σιώπης αλλά και ο Πόποβιτς, δανεική από Ολυμπιακό και ΠΑΟΚ. Μάλιστα, αυτά είναι λοιπόν και τα τελευταία νέα από τον Πλατανιά. Ουσιαστικά για να επιβεβαιώσουμε και τα λεγόμενα του Διονύση, όχι μόνο προς τον Πλατανιά, αλλά και προς την ομάδα της Βέρειας, πολλά τα νέα πρόσωπα. Αν σκεφτεί κανείς ότι ουσιαστικά στις σημερινές ενδεκάδες που παρουσιάστηκαν στο γήπεδο, μόλις 4 παίχτες από κάθε ομάδα, ένα μακρινό αλλά αρκετά φιλόδοξο σούτ από τον Τόνι Μοράλ θα καταλήξει out μακριά από την εστία του Αναστασόπουλου, ενώ βλέπετε και τον Μαρίνο Ουζουνίδη. Έλεγα λοιπόν ότι μόλις 4 παίκτες στην βασική ενδεκάδα του Πλατανιά και άλλοι 4 από τη βασική ενδεκάδα της Βέρειας ήταν στο περσινό ρόστερ της ομάδος. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι τόσο ο Γκόραν Στεβάνοβιτς όσο και ο Μαρίνος Ουζουνίδης έπρεπε να δουλέψουν αρκετά κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας, να περάσουν από τη μία τη δική τους φιλοσοφία και από την άλλη βέβαια όσο πιο γρήγορα αυτές οι ομάδες να βρουν την ανάλογη χημεία με τα νέα πρόσωπα που έχουν στο ρόστερ τους για να παρουσιάσουν αυτό που θέλουν στο φετινό πρωτάθλημα. Η βαθιά παλιά του Στόλερ από δεξιά έχει προωθηθεί, έχει ανέβει ο Μπέλιτς, είναι αρκετά δυνατή όμως για να την προλάβει. Η μπάλα θα καταλήξει out. Παρ' όλα αυτά τα χειροκροτήματα υφίστανται από πλευράς των φίλων των Χανίων και από τον Μαρίνο Ουζουνίδη, όπως με ενημερώνει ο Διονύσης Στρούμπος. Οι φίλοι του Πλατανιά, οι οποίοι και πέρσι στην πρώτη του χρονιά στην Super League έδωσαν ένα βροντερό παρόν και ένα μεγάλο στήριγμα εδώ στην ομάδα του Πλατανιά στην προσπάθεια που έκανε για την παραμονή στην κατηγορία. Βαθιά παλιά από τον Σεντεμέντε, κατευθείαν στα χέρια του Κύπριου. Νέο απόκτημα και αυτός για την ομάδα του Πλατανιά. Ο Αντώνης ο Γεωργαλίδης, εδώ ο Γκόραν Στεβάνοβιτς. Έχει αγωνιστεί με τη φανέλα της Βέρειας πολλά χρόνια πίσω. Πρέπει να πάμε την περίοδο ή αν θέλετε τη διετία 97-99. Αγωνιστήκε ως μέσος τότε, 31 συμμετοχές για τον Γκόραν Στεβάνοβιτς. Ανέλαβε φέτος την τεχνική ηγεσία της Βέρειας. Διαδέχτηκε ουσιαστικά τον Δημήτρη Καλαϊτζίδη, ο Σέρβος τεχνικός. Μετά από μια πορεία σε αρκετές ομάδες, κυρίως της χώρας του. Ενώ πέρασε, τι έλεγες Γιώργο? Από τον Ιανουάριο του 2011 μέχρι και τον Μάρτιο του 2012 βρισκόταν στον πάγκο της Εθνικής Γκάνας. Μακρινό ταξίδι. Δημογιάννης για τον Σεντεμέντε. Ο Σεντεμέντες ήταν μεταγραφή για τη Βέρεια από μια άλλη ομάδα της Κρήτης, από τον Ρούβα, ο οποίος αγωνίστηκε πέρσι στην Football League 2 στη Βέρεια και στο βασικό σχήμα τον εμπιστεύεται ο Γκόραν Στεβάνοβιτς. Αναστασόπουλος, η βαθιά παλιά, προσπαθεί να βρει είτε τον Μπαργκάν είτε τον Ντράγκοβιτς, οι οποίοι είναι προωθημένοι ουσιαστικά της Βέρειας. Θα έχουν ένα δύσκολο ρόλο απέναντι σε Ιντζίδη και Φερνάντες στο σημερινό παιχνίδι. Όπως βλέπετε και από τις θέσεις που έχουν οι παίκτες στον αγωνιστικό χώρο, συχνά πυκνά ο Μπαργκάν με τον Ντράγκοβιτς αλλάζουν θέσεις. Ο ένας πάει στην κορυφή και ο άλλος έρχεται το τρέιλερ από πίσω του. Σε αυτό το 4-4-1-1 του Σέρβου προπονητή. Αγγιλέρα για τον Θέρα. Δύο Ισπανοί. Μπαλιά για τον Μπέλης. Θα περάσει.
Μπήκε ο Μπέλιτς στη μεγάλη περιοχή. Θα βγάλει μια σέντρα σουτ τελικά. Ήταν Γουνδουλάκης. Η φάση δεν έχει τελειώσει. Ο Ναζλίδης. Η πρώτη καλή στιγμή για την ομάδα του Πλατανιά. Η μπάλα θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου. Out. Όμως αυτή είναι η πρώτη ευκαιρία στο έκτο λεπτό της αναμέτρησης. Ο Αναστασόπουλος δίνει το παρόν, αποκρούοντας αρχικά το σουτ του Μπέλιτς. Εδώ θα δείτε, ο Μπέλιτς κατάφερε να περάσει τον Αμαραντίδη, μπήκε στην μεγάλη περιοχή, μπάλα θα κοντράρει, θα απομακρύνει ο Αναστασόπουλος, έρχεται ο Ναζλίδης, ουσιαστικά όχι να κάνει ένα σουτ, κάτι σαν σέντρα, ουσιαστικά προώθησε την μπάλα προς την εστία, περιμένοντας κάποιο συμπαίκτη του να έρθει να της δώσει το τελικό, θα θέλετε, κτύπημα προς την εστία του Αναστασόπουλου. Παρ' όλα αυτά ήταν μια καλή στιγμή για τους γηπεδούχους στο έκτο λεπτό της αναμέτρησης. Τζίδης, απομάκρυνση της μπάλας. Ο Ναζλίδης θα πάρει την κεφαλιά. Εκεί όμως δεν κινείται κανείς πέρα από τον Σεντεμέντε. Ζημόγιαννης για τον Βεργόνη και τον Αμαραντίδη. Μπάλα θα περάσει. Ο παίχτης όχι. Είναι φάουλ, το οποίο θα κερδίσει ο Μπαργκάν. Ήταν κοντά ο Δασκαλόπουλος. Σημειώσει αυτό το φάουλ που κερδίζει ο Κέναν Μπαργκάν. Ένας από τους 4 παίχτες της Βέρειας που ήταν παρόν και στο περσινό πρωτάθλημα. Αυτό το φάουλ στο οποίο επέβεσε ο Χρήστος Ιτζίδης. Ο Ρίος με τον Μπαργκάν είναι κοντά στην μπάλα. Πάει και ο Αμαραντίδης. Θα δούμε ποιος από όλους θα είναι αυτός ο οποίος θα προσπαθήσει να φέρει την μπάλα στην μεγάλη περιοχή του Γιωργαλίδη. Έχει προωθεί και ο Σεντεμέντες, ο οποίος είναι ψηλός. Ο Ρίος τελικά θα κάνει την σέντρα στο ύψος του πέναλτι. Θα βγει ο Γιωργαλίδης, θα απομακρύνει με γροθιές. Η μπάλα θα καταλήξει στον Γουνδουλάκη. Αυτός θα βγάλει σε ανάπτυξη την ομάδα του Πλατανιά. Με τον Ρίος, η παλιά για τον Γουνδουλάκη. Είναι εκεί να απομακρύνει ο Ρίος, ο οποίος έχει επιστρέψει, κάλυψε κυρίως τους αμυντικούς οι οποίοι είχαν προωθηθεί για την εκτέλεση του φάουλ. Αποστολόπουλος, δανεικός από τον ΠΑΟΚ στην ομάδα της Βέρειας, ενώ έχει μπει και μια δεύτερη μπάλα στο γήπεδο, δεν την έχουν πάρει ακόμα. Θα πάρει η υπόλοιπη. Έπεσε από την άλλη πλευρά του γηπέδου, αριστερά όπως επιτίθεται ο Πλατανιάς, δεν τη βλέπετε στο πλάνο σας. Θα δούμε πότε θα βγει. Ιντζίδης προσπαθεί να βρει τον Ναζλίδη, Μπέλιτς και Ιντζίδης. Ψηλός όμως στόπερ για τον Αγγιλέρα και αυτός με τη σειρά του πίσω για τον Φερνάντες. Φέρα. Τώρα πέρασε εκτός αγωνιστικού χώρου. Προσποίηση του Μπέλιτς δεν πέρασε στον Αμαραντίδη, κέρδισε όμως το πλάγιο out. Στο 8 το 0-0 διατηρείται. Με μια καλή στιγμή για τους γηπεδούχους του Πλατανιά, ενώ βλέπουμε την προσπάθεια επίθεσης για την ομάδα της Βέρειας με την απομάκρυνση του Γεωργαλίδη με γροθιές πρώτου Σεντεμέντε. Στόλερ θα κάνει το λάθος, δεν μπόρεσε να προωθήσει την μπάλα, έδωσε τη δυνατότητα στον Μπεν να κερδίσει, να αλλάξει με τον Αποστολόπουλο και πάλι για τον Μπεν. Αναπτύσσεται ωραία η Βέρεια, ανοίγει αρκετά το κοντρόλ ο Μπαρκάν. Προσπαθεί και κερδίζει με την κόντρα ο Ιντζίδης. Πολύ δυνατή για τον Μπέλιτς. Δεν θα προλάβαινε εκεί. Έχει γυρίσει και αυτός πίσω να βοηθήσει. Θα ανοίξουν στα πλάγια, Γιώργο Βασιλείου. Ακούω τον Κώρο Στεφάνοβιτς να φωνάζει. Όχι να μαζεύονται στη μεσαία γραμμή, γιατί θα είναι δύσκολη ανάπτυξη. Έτσι. Αυτή ήταν η παρατήρηση που έγινε προς τους παίκτες του. Τους είπε χαρακτηριστικά όχι στο κέντρο. Ανοίξτε, μοιράστε παιχνίδι στα πλάγια για να βελτιθούμε. Άλλη μια βαθιά παλιά χωρίς να βρεθεί συμπαίκτης από πλευράς Βέρειας. Και τώρα το φάουλ, στο οποίο θα υποπέσει εδώ ο Μοχάμεντ Μπεν στον Τόνι Μοράν, έναν από τους Ισπανούς. Άλλωστε εδώ στα Χανιά νομίζω ότι αναπτύσσεται κάθε χρόνο και περισσότερο η ισπανική παροικία. Ωραία παλιά για τον Γουνδουλάκη στην μεγάλη περιοχή, πάνω το Μαραντίδης. Μπάλα πλάγιο out από την απομάκρυνση του Σεντεμέντε. Μπέλιτς κρατάει μπάλα, κάνει ωραία κίνηση για να περάσει για τον Θέρα. Έχει κερδίσει το φάουλ. Σωστά, ο Δασκαλόπουλος περίμενε να δει την εξέλιξη της φάσης, όμως είχε πέσει στα πόδια του ο Δημήτρης Αμαραντίδης εδώ. Είχε κάνει το φάουλ στον Μπέλιτς.
σε αυτήν την φάση, βλέποντας λοιπόν ότι δεν κατέληξε στον Θέρα. Έχουμε το φάουλ για τους γηπεδούχους με τον Ράφαελ και τον Μπέλιτς. Περιμένουν οδηγίες από τον Μαρίνο Ουζουνίδη. Αφήνει ο Μπέλιτς στον Ράφαελ. Προσπαθεί να πετάξει την μπάλα στο ύψος του πέναλτι, δεν είναι καλή η εκτέλεση. Ο Σιντεμέντες απομάκρυνε την μπάλα. Ο Μπέλιτς προσπάθησε. Αγγιλέρα μαρκάρεται από τον Βεργόνη. Στριφογυρίζει για να βρει τον Θέρα. Η παλιά του είναι δυνατή. Out. Το βλέπετε τον Νταβίτ Θέρα. Δεξιά στην άμυνα αγωνίζεται ο Ισπανός. Αλλά μέχρι στιγμής αυτά τα πρώτα 11 λεπτά της αναμέτρησης είναι πολύ συχνές οι προωθήσεις του. Το βλέπουμε αυτό. Και μάλιστα ο Πλατανιάς παίζει από τη δεξιά πλευρά. Δείχνει ότι έχει όρεξη και ο Μπέλιτς. Ενώ ακόμα ίσως δεν έχει βρει ο νεοφερμένος Τόνι Μοράλ τα πατήματά του. Εδώ θα τον βρει ο Γουνδουλάκης. Και το φάουλ και η πρώτη κίτρινη κάρτα της αναμέτρησης στον Αποστολόπουλο για αυτό το φάουλ. Το μαρκάρισμα πάνω στον Μοράλ που φέρει την πρώτη κίτρινη της αναμέτρησης. Πλατανιάς, ο οποίος πέρσι ξεκίνησε με τον Γιάννη Χατζηνικολάου, συνέχισε με τον Άγγελο Αναστασιάδη. Μαρίνος Ουζουνίδης, ένα νέο ξεκίνημα μετά την επιτυχημένη παρουσία του πέρσι στην Ξάνθη. Διπλή αν θέλετε παρουσία, καθώς άρχισε και τέλειωσε το πρωτάθλημα. Διάμεσα πέρασε του Κωνσταντινόπουλου. Αφήνει το πλεονέκτημα ο Δασκαλόπουλος. Αγγιλέρα για τον Θέρα. Και πάλι Αγγιλέρα. Πετάει την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου για να προσφερθούν οι πρώτες βοήθειες στον Ναζλίδη. Και τώρα βέβαια έχει την ευκαιρία ο Δασκαλόπουλος να δείξει την δεύτερη κίτρινη κάρτα μέσα σε 2 λεπτά για το προηγούμενο μαρκάρισμα πάνω στον Ναζλίδη και αφήσει για άλλη μια φορά το πλεονέκτημα. Στο Ρίος είναι η κίτρινη κάρτα αν δεν κάνω λάθος. Εδώ βλέπουμε τον Ρίος στο Βεργόνη. Ο Βεργόνης, εδώ βλέπετε το τάκλιν του Βεργόνη πάνω στον Ναζλίδη. 2 κίτρινες κάρτες για την Βέρεια μέσα σε διάστημα λιγότερο των 2 λεπτών. Και οι 2 κίτρινες κάρτες για σκληρά μαρκαρίσματα τον Αποστολόπουλου και Βεργόνη. Φερνάντες για τον Ιντζίδη. Μαρκάρει ο Μπαργκάν. Βαθιά παλιά για τον Μπέλιτς. Φύνει ο Μαραντίδης πίσω για τον Τζιμόγιαννη. Το διώξιμο είναι προς τον Μπαρκάν. Θα πάρει την κεφαλιά. Προσπαθούν να παίξουν το 1-2. Ο Μπαρκάν θα κάνει και το σούτ. Ο Γεωργαλίδης σωστά τοποθετημένος θα μπλοκάρει την παλέτα. Καλή προσπάθεια των παικτών της Βέρειας. Αυτό το 1-2 του Μπαρκάν με τον Μπουντράκοβιτς. Θα πάρει την κεφαλιά ο Μπαρκάν. Άμεσα τον βλέπει ο σέντερ της Βέρειας. Με το δεξί και με αρκετό φάλτσο ο Μπαρκάν προσπαθεί όσο μπορεί να ευνηδιάσει τον Γεωργαλίδη. Δεν είναι εύκολο. Δεν είχε και δύναμη μπάλα. Όμως είναι η πρώτη στιγμή της Βέρειας στο 14. Η Βέρεια, η οποία πέρσι σε αυτό εδώ το γήπεδο είχε πάρει τη λευκή ισοπαλία 0-0. Ενώ στην Βέρεια ήταν μια από τις χειρότερες εμφανίσεις του Πλατανιά προς το τέλος του πρωταθλήματος. Η Βέρεια είχε και άμεση ανάγκη το βαθμό για την παραμονή της στην κατηγορία. Το σκορ τα λέει όλα νομίζω. Για τη διαφορά των δύο ομάδων σε εκείνο το παιχνίδι 5-0 υπέρ της ομάδας της Συμμαθίας. Θέρα θα βγάλει μια ωραία σέντρα, όμως εύστοχα θα βγει, θα μπλοκάρει την μπάλα ο Αναστασόπουλος. Έμπειρος goalkeeper. Πάμε γρήγορα στον αγωνιστικό χώρο, στον Διονύση Τρούμπο. Από τα όσα μεταφέρει ο Μαρίνος Ουζουνίδης στους παίκτες του, είναι απόλυτα ικανοποιημένος από τον τρόπο που αναπτύσσονται και ουσιαστικά κάνουν αυτό ακριβώς το οποίο ζητάει να παίξουν στη δεξιά πλευρά της επίθεσής τους πάνω στην γραμμή, εκμεταλλευόμενοι την ταχύτητα του Μπέλιτς και δείχνει ιδιαίτερα όρεξάτος. Αυτό που φώναξε στον Νίκολα Μπέλιτς προηγουμένως είναι ότι όταν οι μπάλες είναι ψηλά, όταν είναι μακρινές οι πάσες, δηλαδή για το κεφάλι του Ναζλίδη, εκείνος είναι που πρέπει να φεύγει στην κορυφή της επίθεσης. Αποστολόπουλος στην ανάπτυξη της Βέρειας τώρα θα δοκιμάσει το πόδι του, θα κάνει το σουτ.
Η μπάλα δεν θα φύγει από την μεγάλη περιοχή της Βέρειας. Είναι ωραίος, θα κάνει ένα πολύ ωραίο σουτ. Η μπάλα θα φύγει λίγο έξω από το δεξί δοκάρι της εστίας του Γεωργαλίδη. Ήταν ο Μπεν, ο Μοχάμετ Μπεν. Σάστησε η άμυνα του Πλατανιά. Εδώ θα δούμε και πάλι το πολύ ωραίο αριστερό σουτ του Μπεν. Ήπταται ο Γεωργαλίδης. Εκεί που πήγε η μπάλα, αν ήταν προς τα μέσα, δεν μπορούσε να κάνει κάτι παραπάνω από αυτή την προσπάθεια ο Γεωργαλίδης. Με πολύ όμορφη στιγμή για την φιλοξενούμενη ομάδα της Βέρειας. Με τον Αγγιλέρα για τον Θέρα και τον Ναζλίδη, ο οποίος έχει έρθει δεξιά, φαίνοντας το γουδουλάκι στην κορυφή. Θα πάει βέβαια ο Ναζλίδης εκεί, άλλωστε αυτές είναι οι εντολές του Μαρίνου Ζουνίδη. Θέρα για τον Στόλερ, Ιντζίδης και Φερνάντες. Βλέπετε εδώ και ο Πλατανιάς κυκλοφορεί την μπάλα, προσπαθεί να βρει χώρο με σίγουρες πάσες για την ανάπτυξή του. Τελευταία πάσα του Γουντουλάκη δεν πέρασε. Αναγκάζει τον Φερνάντες να γυρίσει πίσω για τον Γεωργαλίδη. Ιντζίδης. Στόλερ. Ενώ βλέπουμε και το Μπαντιμπάγκα να ανοίγει το σκορ στο Περιστέρι. Ατρόμητος Εργοτέλης 0-1. Με άλλη μια νέα προσθήκη του Εργοτέλη, του νεοφώτης του Εργοτέλη, απέναντι στον Ευρωπαίο Ατρόμητο. Και νομίζω ότι αυτό είναι και το πρώτο γκολ της φετινής χρονιάς στο Περιστέρι. Δύο εκ των ομάδων της Κρήτης αγωνίζονται σήμερα. Η έτερη είναι αύριο το απόγευμα. Ο Όφη απέναντι στον Πανιόνιο στο Ηράκλειο. Για πρώτη φορά στην ιστορία του το κρητικό ποδόσφαιρο εκπροσωπείται από 3 ομάδες στην κατηγορία των μεγάλων. Μια κατηγορία που μπορείτε να παρακολουθήσετε φέτος στα κανάλια Nova Sports, τα οποία παίζουν Ελλάδα. Κάτι που σημαίνει ότι εκτός από τους live αγώνες, εκπομπές λεπτό προς λεπτό, το απόγευμα της Κυριακής, ζωντανή κάλυψη σε ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ, τόσο το Σάββατο όσο και την Κυριακή, αμέσως μετά το τέλος των αγώνων. Εκπομπές με καλεσμένους, συνδέσεις με γήπεδα, όλο το ρεπορτάζ που θέλει ο φίλαθλος. Φερνάντες. Περιμένει ο Στόλερ, προτιμάει τον Μοράλ, θα κερδίσει το play out ο Ισπανός. Στόλερ για τον Αγγιλέρα, παίκτης βαρόμετρο πέρσι, με πολύ καλή μεταγραφή ο Ισπανός για τους γηπεδούχους. Προς το τέλος της σεζόν τραυματίστηκε και αυτό φάνηκε στην παρουσία του Πλατανιά μέσα στον αγωνιστικό χώρο, στη χημεία αν θέλετε της ομάδος. Νέα απομάκρυση από τον Αγγιλέρα, play out. Εδώ ο Ισπανός. Ενώ εδώ βλέπουμε την πρώτη κίτρινη κάρτα που δέχτηκε η ομάδα της Βέρειας, ο Αλέξανδρος Αποστολόπουλος, και εδώ η δεύτερη κίτρινη με τον Βεργόνη να δέχεται τη δεύτερη. Πολύ ωραία η προσπάθεια από τον Ναζλίδη. Θα πέσει κάτω. Παίζεται, λέει ο Δασκαλόπουλος. Ο Μπέλιτς πίστευε ότι θα πάρει κάποιο σφύριγμα και γι' αυτό άφησε την μπάλα να περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου. Ναζλίδης ζήτησε κάτι παραπάνω σε αυτήν την περίπτωση που θα δείτε τώρα. Εδώ στην προσπάθειά του να περάσει τον Αμαραντίδη. Φερνάντες, Στόλερ. Η μάχη του με τον Μπεν, τον έβγαλε νικητή. Η πάσα όμως του Αγγιλέρα δεν έχει σιγουριά για τον Ράφαελ. Η μπάλα περνάει play out. Συμπληρώνοντας το πρώτο 20 λεπτό, το play out ήταν για τον Πλατανιά γιατί κάπου βρήκε η μπάλα. Συμπληρώνοντας το πρώτο 20 λεπτό, βλέποντας τον Πλατανιά να κινείται με το μυαλό του περισσότερο δεξιά να είναι, προς τον Μπέλιτς, όπως μας έλεγε ο Διονύσης Τρούμπος προηγουμένως. Βλέποντας την όρεξη του Μπέλιτς και βέβαια έχοντας πάρει πολύ λίγες προσπάθειες από την αριστερή πλευρά, το δίδυμο που έχει, τον Ράφαελ
και Μοράλ. Πάμε στον Διονύση Τρούμπο. Έλα Διονύση. Έχει βέβαια τη λογική του αυτό, έτσι, γιατί είναι δύο νέοι ποδοσφαιριστές στην Σίγουρα, ομάδα. βέβαια. Νέοι όχι μόνο στην συγκεκριμένη ομάδα, νέοι και στην από εκεί πλευρά. Δηλαδή οι συνεργασίες τους είναι ελάχιστες, μετρημένες στα δάχτυλα. Ο Μπέλιτς γνωρίζεται πολύ καλά και με τον Ναζλίδη, αλλά αν θέλεις και με τον Γουγδουλάκη που μπορεί να ήταν αντίπαλοι, αλλά τέλος πάντων έχουν έτσι μια επαφή μεταξύ τους. Είναι απόλυτα λογικό λοιπόν να επιλέγει ο Μαρίνος Σουζουνίδης να παίζει με τον Μπέλιτς. Και έχουν μπει και στην ελληνική νοοτροπία, έχουν παραστάσεις από τα παιχνίδια της Super League. Είναι όλο αυτό κάπως διαφορετικό για ένα παίκτη που έρχεται για πρώτη φορά να αγωνιστεί εδώ στην Ελλάδα. Η προσπάθεια του Πλατανιά με τον Μπεν να ανοίγει στον Αμαραντίδη. Σέντρα του Αμαραντίδη. Η μπάλα θα περάσει από όλους. Ο ένας την άφησε στον άλλο. Ο Μπεν άφησε πίσω. Όμως εκεί δεν μπόρεσε ο Μουντράκοβιτς. Χαρακτηριστική είναι η κίνηση του Μπεν να αφήσει την μπάλα προς τα πίσω. Έχει κάνει ένα βήμα μπροστά όμως ο Μίλιαν Μουντράκοβιτς. Έτσι δεν θα μπορούσε να γίνει κάτοχος της μπάλας. Ραφαέλ. Ωραία η προσπάθεια να κλέψει την μπάλα ο Μπεν από τον Μοράλ. Να κάνει το σουτ, θα πέσει. Ο Γιωργαλίδης θα μπλοκάρει την μπάλα στην αριστερή του γωνία. Κύπριος διεθνής τερματοφύλακας. Βγαίνει για πρώτη φορά έξω από την Κύπρο. Από νησί σε νησί. Και σύμφωνα με δηλώσεις που μας έκανε την εβδομάδα που πέρασε στην τηλεόραση, στα αθλητικά κανάλια Nova Sports, είμαι πολύ ευχαριστημένος από την παρουσία του εδώ. Στο λίγο βέβαια χρονικό διάστημα που βρίσκεται και περνώντας το βασικό στάδιο προετοιμασίας, αλλά και από τη φιλοξενία των ανθρώπων και από τη νέα του ομάδα. Προσπάθεια από τον Ρίος. Δεν κατέληξε σε κάτι θετικό για αυτόν. Μπάλα πέρασε εκτός αγωνιστικού χώρου. Out. Έλα Διονύση. Νέες παρατηρήσεις αλλά και φωνές από τον Μαρίνο Ζουνίδη στον Νίκολα Μπέλιτς να μένει ανοιχτά πάνω στην γραμμή για να δίνει τη δυνατότητα στον Φανούρη Γουντουλάκη να κινείται στον χώρο και θα κρατάει μακριά από εκείνον το μπακ της ομάδας της Βέρειας. Λογικά λοιπόν του ζητάει να μένει πάνω στην γραμμή για να δίνει χώρο στον Φανούρη Γουντουλάκη ή στον Νασλίδη, γι' αυτό τους φώναξε να μιλάνε μεταξύ τους. Πάντως ο Διονύση παρατηρώ το τελευταίο 5 λεπτό να παίζει και λίγο πιο μπροστά ο Φανούρης Γουντουλάκης, να έχει έρθει δηλαδή στο ύψος του Νασλίδη. Ακριβώς, γιατί ο Νασλίδης μπορεί να γυρίσει, να κρατήσει μπάλα και να μοιράσει παιχνίδι, κάτι που το έχει ζητήσει αρκετές φορές ο Μαρίνος Σουζουνίδης. Γι' αυτό λοιπόν και είπε στον Μπέλιτς να μείνει στην γραμμή, να κρατήσει τον μπακ επάνω του για να δώσει τη δυνατότητα στο Φανούρη Γουντουλάκη να φύγει στον κοινό χώρο. Άλλωστε, πέρσι ο Νασλίδης δεν έπαιζε στην κορυφή, είχε τον Ηλία Αναστασάκο. Ο Πλατανιάς είναι μια θέση του περιφερειακού φόρ που την ξέρει πολύ καλά και από εκεί έκανε και πολλές assist και γκολ βέβαια ο Νασλίδης. Σε μια φάουλ εδώ, σήκωσε, έβαλε το πόδι του άσχημα, θέλετε, ο Τραπ. Παρατηρήσεις από τον Δασκαλόπουλο για τον Τσέχο. Προσπάθεια του Πέτρ Τραπ. Αγγιλέρα. Ράφαελ για τον Μοράλ. Και πάλι για τον Ράφαελ. Στόλερ. Δεν βρίσκει κάποιο διάδρομο να περάσει την μπάλα. Αναγκάζεται να γυρίσει πίσω Φερνάντες και Ιτζίδης. Αλλάζουν την μπάλα. Γουνδουλάκης θα κερδίσει το φάουλ. Φανούρης Γουνδουλάκης, έμπειρος παίκτης, κατέβηκε από την πλατεία, τη Νέα Σμύρνη και τον Πανιόνιο εδώ στην Κρήτη και τον Πλατανιά. Κέρδισε το φάουλ από το Σεντεμέντε. Γιώργο, Φανούρης Γουνδουλάκης πρόσφερε νομίζω πάρα πολλά στον Πανιόνιο, άλλωστε έχει ταυτιστεί με την φανέλα του Πανιωνίου και την ομάδα της Νέας Σμύρνης. Θα παρακολουθήσουμε το φάουλ και μετά θα σου δώσω το λόγο, καθώς εσύ είσαι πιο πολύ μεσοσταδρόμενο του Πανιωνίου και έχεις ένα λόγο περισσότερο να μας πεις για τον Φανούρη Γουντουλάκη. Ο Τόνι Μοράλ θα κάνει το την μπάλα πάνω στον Μπαρκάν. Θέρα. Ανοίγει ωραία για τον Αγγιλέρα, ο οποίος είναι αμαρκάριστος τώρα, τρέχει ο Ρίος να τον μαρκάρει. Αγγιλέρα θα προσπαθήσει να βγάλει τη σέντρα, το κέρδος του θα είναι το κόρνερ.
Προσπαθεί να ανέβει συγκεντρωμένα ο Πλατανιάς προς την εστία του Γεωργαλίδη. Με τον Μοράλ να είναι έτοιμος να εκτελέσει αυτό το κόρνερ. Πλασαριστά έξω για τον Θέρα. Θα δοκιμάσει το πόδι του, θα κάνει το σουτ. Ψηλά out. Στο 26 αυτό το σουτ από τον Νταβίτ Θέρα. Ο λόγος στον Γιώργο Βασιλείου να μας πει για τον Φανούρη Γουνδουλάκη. Σίγουρα μετά από μια δεκαετία ο Φανούρης Γουνδουλάκης άφησε τον Πανιόνιο, την ομάδα της Νέας Μύρνης, για τον Πλατανιά. Μια απώλεια που δεν άρεσε στους οπαδούς του Πανιωνίου, οι οποίοι τον θεωρούσαν σαν σημαία του συλλόγου και δυσαρεστήθηκαν όταν έμαθαν για την αποχώρηση του αρχηγού τους. Και ιδιαίτερα, Γιώργο μου, σε ένα Πανιόνιο ο οποίος πλέον από πέρσι έχει πάρα πολλά νεαρά παιδιά, όπου ήταν ένα σημείο αναφοράς ο Γουνδουλάκης και για αυτούς τους νεαρούς παίχτες, για να είναι ουσιαστικά κάτι σαν προπονητής και μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Φυσικά και όχι μόνο μέσα στον αγωνιστικό χώρο και στα αποδυτήρια. Νασλίδης για τον Γουνδουλάκη να γυρίσει πίσω, προσπαθεί στον Αγγιλέρα. Έχασε την ευκαιρία εδώ ο Γουνδουλάκης, θα μπορούσε να κάνει την προσπάθεια για σουτ. Ήθελε να σιγουρέψει, αν θέλετε, περισσότερο την μπάσα του. Εδώ ο Αγγιλέρα μένει λίγο πίσω, δίνει τη δυνατότητα στον Βεργόνη να κερδίσει την μπάλα και να βγει η Βέρεια στην αντεπίθεση με τον Ντράκοβιτς. Για τον Μπεν στην μεγάλη περιοχή, ο Μπεν θα κάνει το σουτ, η μπάλα θα καταλήξει out. Στο 27 η αντεπίθεση της Βέρειας και πάλι με τον Μπεν, ενώ βλέπουμε εδώ τον Γουνδουλάκη ο οποίος έξυπνα αφήνει την μπάλα πίσω για να παίξει με τον Ασλίδη. Εδώ προσπαθεί να δώσει την μπάλα πίσω στον Αγγιλέρα και εκεί χάθηκε η ευκαιρία για τον Πλατανιά. Βλέποντας τον Κόρας Δεβάνοβιτς, γυρίζουμε στον Διονύση Τρουμπό. Έλα Διονύση. Τελείωσε το και σπάει έξω, φώναξε ο Μάριος Ζουνίδης. Στον Φανούρη Γουνδουλάκη δεν του άρεσε η προσπάθειά του να βρει τον Νασλίδη, για να ίσως ο ίδιος ήθελε να το σιγουρέψει, αλλά ο προπονητής του ήξερε ότι βρίσκεται σε καλύτερη θέση. Πάντως για να εκτελέσει ο ίδιος. Διονύση μου, φοβερό αλτρουισμό οι παίχτες του Πλατανιά. Ναι, επίσης, δεν έχουν κάνει πολλά σουτ σε φάσεις που θα μπορούσαν. Θέλουν να δώσουν την πάσα παραπάνω. Σωστά, και μάλιστα ο Μάριος Ζουνίδης γύρισε στους συνεργάτες του και είπε αντί να βάλουμε εμείς τον γκολ, παρακαλώ να το δεχτούμε στην προηγούμενη φάση, στην ολοκλήρωση επίθεσης της Βέρειας. Βέβαια, οι πολλές πάσες και οι αυτοματισμοί που βγάζει ο Πλατανιάς κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού δείχνουν ότι η ομάδα έχει δουλέψει αρκετά. Ναι, σίγουρα, αυτό είναι σίγουρο. Ενώ κατά τη διάρκεια που μιλούσε ο Διονύσης, είδατε ότι είναι ίσες οι τελικές προσπάθειες των δύο ομάδων από 5, αρκετές νομίζω για το διάστημα που διανύουμε σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Για πρεμιέρα του πρωταθλήματος. Ας μην το ξεχνάμε αυτό. Κάτω με όχι τις καλύτερες δυνατές συνθήκες, με ένα ζεστό καιρό εδώ στο νοτιότερο μέρος της Ελλάδος, στην Κρήτη. Ζουνίδης θέλει να ανέβουν λίγο, θέλει να βρουν το ρυθμό που είχαν στο πρώτο 20 λεπτό της αναμέτρησης. Σαφέστατα ο Πλατανιάς δείχνει ότι πατάει καλύτερα, δείχνει ότι αυτός θέλει να κάνει το παιχνίδι. Τον βλέπετε τον Ζουνίδη όρθιο να παρακολουθεί τις προσπάθειες των παικτών του. Εδώ θα γίνει το λάθος, εκμεταλλεύεται ο Νασλίδης κοντά στον γκολ. Ο Πλατανιάς πραγματοποιεί, ο Θωμάς Νασλίδης είναι αυτός που στο 29 ανοίγει το σκορ για την γηπεδούχο ομάδα απέναντι στην Βέρεια. Όμως νομίζω ότι ήταν ένα δώρο από το αμυντικό δίδυμο της ομάδος, αφού μπερδεύτηκαν ο Σεντεμέντες με τον Δημογιάννη. Έτσι ο Θωμάς Νασλίδης εκμεταλλεύτηκε αυτή την προσπάθεια. Απέναντι στον Αναστασόπουλο δεν είχε πρόβλημα να ανοίξει το σκορ στο 29. Εδώ θα δείτε, είναι η βαθιά παλιά. Φαίνεται να ελέγχουν οι δύο παίχτες της Βέρειας. Το τσαφ που γίνεται, ο Νασλίδης έξυπνα μπαίνει ανάμεσά τους, τους παίρνει την μπάλα. Εδώ δεν κατάφερε ο Τζιμόγιαννης να απομακρύνει την μπάλα. Ήταν δύσκολα τα πράγματα μετά και για τον Σεντεμέντε, καθώς θα έπρεπε πιθανότατα να τον ανατρέψει. Έβαλε έξυπνα το σώμα του Νασλίδης για να πλασάρει μετά τον Αναστασόπουλο και να γράψει στο 29 το 1-0, να ανοίξει το σκορ για την ομάδα του Πλατανιά και σαφέστατα να αλλάξει πλέον και η ροή του παιχνιδιού, καθώς Πλατανιάς με περισσότερη άνεση θα κάνει τις προσπάθειές του και η Βέρεια πρέπει να αντιδράσει. Νέα βαθιά παλιά. Εκεί είναι όμως ο Αμαραντίδης τώρα για να διώξει την μπάλα. Αγγιλέρα.
πίσω σας σίγουρα στον Γιωργαλίδη από τον Μοράλ. Όμως καμιά φορά η σιγουριά φέρνει το λάθος. Δεν πρόλαβε ο Ιντζίδης. Μπάλα κατέληξε. Play out για την φιλοξενούμενη ομάδα. Αμαραντίδης. Άσχημο το κοντρόλ από τον και βρισκόμενο μπροστά στον πάγκο της Βέρειας, μπροστά στον Στεβάνοβιτς Ρίος. Ναζλίδης με τον Τζιμόγιαννη που μακρύνει ο Σεντεμέντες. Ο Μντράκοβιτς θα κερδίσει το φάουλ από τον Ιντζίδη. Και έχει μια ευκαιρία η Βέρεια με τον Μπαρκάν να φέρει την μπάλα στο ύψος του πέναλτι. Εκεί έχει επιστρέψει ο σκόρερ ο Ναζλίδης με κεφαλιά απομακρύνει play out. Πέραντι σε οργανωμένη άμυνα η ομάδα της Βέρειας με τον Γουνδουλάκη να μάχεται, να καθυστερεί και να απομακρύνει την μπάλα από τον Αμαραντίδη σε νέο play out. Εκτελεσμένο για τον Μντάκοβιτς. Δύο παίκτες του Πλατανιά παρακολουθούν την προσπάθεια του Μίλιαν Μντάκοβιτς, ο οποίος τελικά θα κάνει το φάουλ όπως δείχνει ο Δασκαλόπουλος. Πάμε στον Γιώργο Βασιλείου. Έλα Γιώργο. Πριν επιτευχθεί το γκολ του Πλατανιά, είχε εκφράσει πάρα πολλές φορές τα παράπονά του προς το κεντρικό αμυντικό δίδυμο. Τους ζητούσε να έχουν μεγαλύτερη συγκέντρωση στο παιχνίδι και να διώχνουν την μπάλα σωστά από την άμυνά τους. Και τελικά έτσι από λάθος μπήκε το γκολ. Αν και κάποιος θα πει ότι τα λάθη είναι αυτά που φέρνουν τον γκολ. Μέχρι στιγμής το είχε προβλέψει, ναι. Ο Ούμπιδες φέρνει το παιχνίδι στα ίσα. Σκοράρει στο 25 απέναντι στον Εργοτέλη. Στο Περιστέρι λοιπόν ατρόμητος Εργοτέλης 1-1. Βεργόνης απομακρύνει. Ο Τραπ προσπαθεί να φέρει την μπάλα στην περιοχή του Πλατανιά. Η απομάκρυνση από τον Φερνάντες. Θέρα, Αγγιλέρα, πάλι για τον Θέρα. Μακριά για τον Ναζλίδη. Κεφαλιά, αυτή τη φορά σωστά προς τα πίσω Νίκο Τζιμογιάννης. Για τον Αναστασόπουλο. Σεντεμέντες και πάλι για τον Αναστασόπουλο. Από την Κέρκυρα που επιβιβάστηκε την περσινή περίοδο στην ομάδα της Βέρειας. Ο έμπειρος τερματοφύλακας. Ωραία παλιά για τον Κουδουλάκη, έχει σηκώσει το σημαίακι ο βοηθός. Ήταν ωραία η κάθετη πάσα. Η προσπάθεια του Ράφαελ να βγάλει τον Κουδουλάκη απέναντι στον Αναστασόπουλο. Εδώ βλέπετε πως ο Ράφαελ προσπάθησε να βρει στην πλάτη της άμυνας της Βέρειας το φανούρι Γουδουλάκη. Αμαραντίδης. Ρίος. Σεντεμέντες. Το άνοιγμά του για άλλη μια φορά κόβεται από τον Μοράλ για τον Γουνδουλάκη. Κρατάει μπάλα. Προσπαθεί και πάλι να βρει τον Μοράλ. Έρχεται τον Μπεν. Απομακρύνει ο Αποστολόπουλος. Βεργόνης για τον Μπεν. Μπάλα έξω για τους φιλοξενούμενους. Ναζλίδης όπως ξεκίνησε στην αναμέτρηση επιστρέφει στην κορυφή με τον Γουνδουλάκη να είναι πίσω του. Ο Ζουνίδης φώναζε όχι φάουλ, τελικά έγινε το φάουλ. Με τον Μπαρκάν να είναι και πάλι κοντά στην μπάλα. Άλλωστε τον βλέπουμε συχνά πυκνά στα στημένα να είναι αυτός ο οποίος θα εκτελέσει αυτή τη φορά πλασαριστά για τον Αμαραντίδη. Και πάλι Μπαρκάν. Θα κάνει την προσπάθεια, συγκλίνει στην περιοχή. Θα κάνει και ένα σουτ χωρίς δύναμη όμως καθόλου.
αυτό το σούτ του Κέναν Μπαργκάν. Εδώ το βλέπετε. Δεν ήταν δύσκολη υπόθεση για τον Αντώνη Γεωργαλίδη. 10 λεπτά ακόμα για να λήξει το πρώτο ημίχρονο. Ο Πλατανιάς είναι μπροστά στο σκορ. 1-0 με τον γκολ του Ναζλίδη από το 29. Μπέλιτς. Με το Γουνδουλάκι να έχει προωθηθεί. Ο Μπέλιτς καθυστερεί. Αφήνει στο Θέρα. Εκεί μπροστά του τον Τζιμόγιαννη. Κλείνεται. Μπέλιτς. Αγγιλέρα. Και πάλι για τον Θέρα. Προσπάθεια να περάσει για τον Μοράλ, ο οποίος έχει έρθει από τη δεξιά πλευρά για να βοηθήσει. Οι παίκτες της Βέρειας δεν μπορούν να απομακρύνουν μπάλα. Δυσκολεύονται. Κάποιο μπέρδεμα μεταξύ βοηθού και Δασκαλόπουλου. Για ποιο είναι το play out? Για την ομάδα του Πλατανιά τελικά. Δόθηκε και σωστά. Ουνδουλάκης. Η σέντρα από την άλλη πλευρά. Απομάκρυση από τον Αποστολόπουλο. Play out για τους γηπεδούχους. Σαφέστατα δείχνουν ότι έχουν ανέβει και ψυχολογικά. Ομάδα με καλύτερη παρουσία μέχρι στιγμής αυτά τα πρώτα 36 λεπτά στον αγωνιστικό χώρο. Παρά τη δυσκολία της πρεμιέρας, με κινήσεις που δείχνουν αρκετά δουλεμένες και με παίχτες που ξέρουν που θα βρουν το συμπαίκτη τους. Η Βέρεια δείχνει να έχει ακόμα προβλήματα, κυρίως ισορροπίας μεταξύ των γραμμών. Και δεν είναι μόνο στην περίπτωση του γκολ που έγινε το μπέρδεμα μεταξύ του Σεντεμέντε και του Τζιμόγιαννη, και άλλες δύο φορές έχουμε δει και στη μεσαία γραμμή το Βεργόνι με τον Τραμπ να μπερδεύονται και με τον Ρίος. Άλλωστε και αυτή είναι μια ομάδα που έφυγαν αρκετοί παίχτες και έμπειροι, και ουσιαστικά ο Στεβάνοβιτς πρέπει να φτιάξει από την αρχή μια ομάδα που θα θέλει να παραμείνει στην κατηγορία Μπαρκάν. Όαση στην σημερινή Βέρεια. Θα δοκιμάσει και το πόδι του. Sa σκέψη δεν ήταν άσχημη, η εκτέλεση όμως δεν ήταν αυτή που θα ήθελε. Η μπάλα ψηλά έξω. Αντώνης Γεωργαλίδης. Ο Τζιμόγιαννης. Το βολέο από τον τερματοφύλακα του Πλατανιά. Ο Βεργόνης θα πάρει τη κεφαλιά. Το πλάγιο είναι για την ομάδα της Συμμαθίας. Θέρα για τον Ιτζίδη. Ο Ουδουλάκης θα κερδίσει την μπάλα. Βγάζει τον Πλατανιά μπροστά. Ανοίγει ωραία αριστερά για τον προωθημένο Ράφαελ. Έχει μπροστά τον Αποστολόπουλο. Κρατάει ο Ράφαελ. Θα βγάλει τη σέντρα. Απομάκρυση από τον Τζιμόγιαννη. Αγγιλέρα για τον Μπέλιτς. Νέα σέντρα από τον Μπέλιτς. Μπάλα περνάει από την άλλη πλευρά. Το σούτ, η κόντρα και κόρνερ. Εκεί προσπάθησε ο Ράφαελ να στείλει την μπάλα προς τα δίχτυα. Όμως τελευταία στιγμή ο Αποστολόπουλος, βάζοντας το κορμί του μπροστά, κατάφερε να απομακρύνει σε κόρνερ. Βλέπετε πως περνάει η μπάλα από Γουνδουλάκη και Αποστολόπουλο αρχικά. Όμως είναι εκεί ο αμυντικός της Βέρειας για να απομακρύνει το σούτ του Ράφαελ. Στο 39. Η εκτέλεση κόρνερ. Απομάκρυση με γροθιές από τον Αναστασόπουλο. Νέο γέμισμα για τον Γουνδουλάκη. Μέσα στη μεγάλη περιοχή ο Γουνδουλάκης. Στο ύψος του πέναλτι, εκεί όπου ήταν μόνο παίχτες της Βέρειας, οι οποίοι ουσιαστικά έμειναν στην άμυνα περιμένοντας το μοιραίο. Όμως ήταν λαθασμένη η επιλογή του Γουνδουλάκη. Ήταν και ο Ναζλίδης πιο μπροστά. Θα δούμε εδώ και πάλι την προσπάθεια. Και ο Αγγιλέρα και ο Ναζλίδης περιμένουν, και ο Ιτζίδης. Όμως το γύρισμα ήταν προς τα πίσω και έτσι χάθηκε μια ευκαιρία για την ομάδα της Κρήτης. Ενώ από την άλλη πλευρά βλέπουμε να έχει ένα πρόβλημα ο Αναστασόπουλος. Όχι, το σταυρό του βγάζει. Ο διαιτητής, ευχαριστούμε τον σκηνοθέτη που μας διευκρίνησε ακριβώς τι έγινε. Εδώ βλέπουμε και τον Μαρίνο Ουζουνίδη δίνοντας εντολές στους παίκτες του. Για άλλη μια φορά απομάκρυση όπως.
από το κέντρο της άμυνας, όπως μας είχε πει ο Γιώργος Βασιλείου, με αυτά τα προβλήματα που παρουσιάζονται και ασυνεννοησίας αλλά και δυσκολίας απομάκρυνσης της μπάλας με ορθολογιστικό τρόπο. Εδώ βλέπουμε κάποιες στιγμές από την αναμέτρηση και βασικά δηλαδή την τελευταία, το φάουλ που γύρισε η ομάδα του Πλατανιά. Ναι, Γιώργο, ήθελες να πεις κάτι? Πάντως είναι στη θέση οι απουσίες τόσο του Όστουιτς όσο και του Μπάρμπα, όσο και του Ορέστες. Και του Ορέστες, ναι. Ειδικά στο κέντρο της άμυνας. Βέβαια είναι βασικά στελέχη για την ομάδα της Βέρειας. Όλη η Βέρεια μέσα στη μεγάλη περιοχή του Αναστασόπουλου. Θέρα για τον Γουδουλάκη και πάλι έξω για τον Θέρα. Προσπάθεια για σέντρα πάνω στο Ρίος κόρνερ. Ενώ ο Εργοτέλης επιμένει και με τον Ηλία Αναστασάκο στο 36 πετυχαίνει δεύτερο γκολ στο Περιστέρι. Ένας πρώην παίχτης της ομάδας του Περιστερίου, ο Ηλίας Αναστασάκος, περσιαγωνιζόταν στον Πλατανιά. Η σέντρα για τον Γουδουλάκη κοντά στο γκολ, απομάκρυση αρχικά και δεύτερη μεγάλη ευκαιρία την οποία εκμεταλλεύεται βέβαια. Ο Γουδουλάκης κάνει το 2-0 στο 41, δεν μπορούσε από το 1 μέτρο ο Αναστασόπουλος τη δεύτερη φορά να απομακρύνει και βέβαια κάτι που ξεσηκώνει τον κόσμο του Πλατανιά στον ντεμπούτο του με την φανέλα των κριτικών. Μπαίνει στον πίνακα το σκόρερ και ο Πανούρης Γουδουλάκης. Εδώ θα δείτε την πάσα προς τον Γουδουλάκη. Το πρώτο σούτ απομακρύνει ο Αναστασόπουλος, το δεύτερο μπαλαβρίζει τον Αναστασόπουλο και στα δίκτυα δεν μπορούσε να κάνει κάτι. Μόνος του Αναστασόπουλος με τον Γουδουλάκη, ήταν πολύ δύσκολο για τον τερματοφύλακα της Βέρειας. Ένα σαφέστατο προβάδισμα πλέον μπαίνοντας στα τελευταία λεπτά του πρώτου ημιχρόνου για την ομάδα του Πλατανιά με αυτό το γκολ του Γουδουλάκη στο 42. Αναστασόπουλος. Απομάκρυση προσωρινή από τον Θέρα. Μπέλιτς. Ζητάει ο Γουδουλάκης. Σαφέστατα είναι αρκετά πιο ορεξάτοι οι παίκτες του Πλατανιά. Επιθετικό φάουλ του Μπέλιτς προς τον Ρίος. Σε αυτή τη φάση, την οποία θα ξαναδείτε. Αγγιλέρα, Θέρα, Μπέλιτς. Νασλίδης κόπηκε, αλλά έρχεται ο Αγγιλέρα να σηκώσει για τον Γουδουλάκη. Η μπάλα θα μείνει. Δεν βγήκε και αρκετά φάλτσα. Παρέμεινε στον αγωνιστικό χώρο. Έτσι ο Γουδουλάκης θα δώσει τον Νασλίδη. Κάνει κίνηση να περάσει τον τραπ. Κρατάει μπάλα. Και πάλι για τον Γουδουλάκη. Προσπαθεί να βρει τον Νασλίδη. Εκεί βάζει το σώμα του να καλύψει σωστά ο Σεντεμέντες και να μπλοκάρει ο Αναστασόπουλος. Κινήσεις όμως οι οποίες δίνουν τη δυνατότητα στο φύλαθλο κόσμο του Πλατανιά να χειροκροτήσουν ένα ποδοσφαιρικό κοινό, ένα κοινό που δέχεται το καλό ποδόσφαιρο και το θέλει εδώ στα Χανιά. Έχει χειροκροτήσει αρκετές φορές τις προσπάθειες των παικτών του Πλατανιά στο σημερινό πρώτο 45 λεπτό, βλέποντας την ομάδα του Μαρίνου Ζουνίδη να έχει πετύχει 2 γκολ και να δείχνει σε αυτά τα 44 λεπτά που διανύουμε ότι είναι η κυρίαρχος ομάδα στον αγωνιστικό χώρο. Φάουλ του Βεργόνη πάνω στο Φανούρι Γουδουλάκη. Ο Βεργόνης, ο οποίος είναι ένας εκ των δύο μαζί με τον Αποστολόπουλο, ο οποίος είναι ο έτερος, που έχουν κίτρινη κάρτα από πλευράς της φιλοξενούμενης ομάδος. Στόλερ. Περιμένει κίνηση από κάποιο συμπαίχτη του, αναγκάζεται να γυρίσει πιο πίσω για τον Φερνάντες. Μιτζίδης. Αγγιλέρα. Γουδουλάκης. Απρόσεκτα για τον Μπέλιτς. Έδωσε τη δυνατότητα στο Ρίος να κερδίσει, να βγάλει άλλη μια βαθιά παλιά εκεί που είναι ο Γεωργαλίδης. Είναι χαρακτηριστικό των παιχτών της Βέρειας. Προσπαθούν με βαθιές μπαλιές να μεταφέρουν την μπάλα
είτε από την άμυνα στην επίθεση, χωρίς να περάσουν από τη μεσαία γραμμή, είτε όταν φτάνουν στη μεσαία γραμμή με βαθιές μπαλιές. Πράγμα βέβαια που είναι εύκολη υπόθεση για τους γηπεδούχους. Πάμε στον Γιώργο Βασιλείου. Έλα Γιώργο. Δεν θα μιλήσουμε για τη Βέρεια, αλλά για τον Πλατανιά και τον Γουνδουλάκη, ο οποίος σκόραρε με τον Πλατανιά και έγινε μόλις η δεύτερη ομάδα με την οποία σκοράρει στην μεγάλη κατηγορία μετά τον Πανιόνιο. Πανούλης Γουνδουλάκης λοιπόν, σκοράρει και με δεύτερη ομάδα στην Super League την φετινή σεζόν. Έλα Διονύση. Ο Μαρός Ζωνίδης, την ώρα που μπήκε στον αγωνιστικό χώρο, έδωσε τελευταίες οδηγίες στα δύο μπακ της ομάδας, στον Ράφαλ και στον Θέρα. Ουσιαστικά τους είπε ότι κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους, αλλά θέλει να βοηθούν και το κεντρικό αμυντικό δίδυμο όταν η μπάλα είναι στην πλάτη της άμυνας. Και να πούμε βέβαια ότι οι δύο συγκεκριμένοι ποδοσφαιριστές μόνο τυχαίοι δεν είναι. Για όσους δεν θυμούνται ή δεν γνωρίζουν.